μικρόφωνο. Κλείνουμε με τον Jingles Bell και τον Φάνη στα drums από την A Singer. Βάζ' το μικρόφωνο στη μέση. Βάζε το μικρόφωνο, Βασίλη. Το μικρόφωνο εκεί. Τι είναι. Ναι, κάντε γύρω τώρα, ναι. Να το ανακατέψει, να μην την κοιτάει μέσα το παιδί. Να μην κοιτάει μέσα το παιδί, θα το δείξει. Δεν ακούγεσαι. Πριν φύγουμε θα κάνουμε την κλήρωση του τάδε. Ποιος δεν είναι ο τυχερός? Δώσε το μικρόφωνο στην Εύη. Ναι. Παρακαλώ λίγη ησυχία για να κάνουμε την κλήρωση. Ο νικητής είναι το 654. Ο νικητής είναι το 654. Εύκολο, 654. Να το βρέθηκε. Εύη. Έλα εδώ, πέσε κάτι. Κάπου εδώ τελειώνει η γιορτή μας. Σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ελπίζουμε να περάσετε καλά. Όλοι οι μαθητές και καθηγητές του φροντιστηρίου σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα. Να σας ευχαριστήσω και εγώ πάρα πολύ που ήρθατε. Να ευχηθώ καλές γιορτές. Με υγεία, καλή χρονιά, να έχουμε όλη δύναμη. Να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Ένα μικρό δωράκι έχει φέρει ο Άγιος Βασίλης, συμβολικό για το κάθε παιδί. Αλλά επειδή είμαστε όλοι έτσι ανάστατοι, θα παρακαλούσα να αδειάσουν οι δύο διάδρομοι, να έρχονται τα παιδάκια από εδώ, να φεύγουν από εκεί, να τα παραλαμβάνετε στην έξοδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές γιορτές.